Σήμερα σας παρουσιάζουμε ένα ολοκληρωμένο έργο, το οποίο σχεδιάστηκε και ανακαινίστηκε με σκοπό τη βραχυχρόνια μίσθωση. Βρίσκεται σε πάρα πολύ κεντρικό σημείο και είναι μια καλή ευκαιρία να δούμε χειροποίητες κατασκευές σε χώρο τηλεόρασης, μικροέπιπλα που βρίσκονται στο σαλόνι. Και αμέσως να πάμε στην κουζίνα, η οποία σχεδιάστηκε και φτιάχτηκε από την αρχή με σκοπό να ταιριάξει σε αυτό το χώρο και σε αυτό το διαμέρισμα. Ο στόχος εδώ είναι να μείνουν από 4 έως 6 άτομα, να είναι ένα λειτουργικό διαμέρισμα για έως 6 άτομα. Έχουμε 3 υπνοδωμάτια, ένα μπάνιο και προσπαθήσαμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό σε αυτά τα τετραγωνικά. Το μπάνιο αξίζει να δούμε. Όλες οι κατασκευές σχεδιάστηκαν και γίνανε από την αρχή προσαρμοσμένες στο χέρι για αυτό το χώρο. Έχουμε ένα μεγάλο υπνοδωμάτιο με διπλό κρεβάτι και πολύ μεγάλη ντουλάπα. Ακριβώς δίπλα έχουμε ένα αντίστοιχο υπνοδωμάτιο με διπλό κρεβάτι και έναν πολύ ωραία διαμορφωμένο έθριο χώρο με σκοπό την αυτονομία του ζευγαριού που μένει εδώ. Και εδώ έχουμε το παιδικό δωμάτιο, το οποίο έχει μία κουκέτα για να μπορεί να φιλοξενεί άνετα 2 παιδιά. Πάμε και στο μπαλκόνι. Όταν αναλάβαμε, το μπαλκόνι ήταν σε μια πολύ κακή κατάσταση. Υπήρχαν υγρασίες, υπήρχαν προβλήματα από τις υδροροές, η οροφή ήταν εξεφλουδισμένη. Εμείς αναλάβαμε τα πάντα και εξωτερικά, φτιάξαμε και επιδιορθώσαμε κάθε ζημιά που υπήρχε και το φέραμε σε αυτή την κατάσταση. Έρχονται και υπόλοιπα βίντεο από άλλες δουλειές και από άλλα έτοιμα διαμερίσματα. Μείνετε συντονισμένοι, να τα ξαναπούμε.